Όταν ο χρήστης ανοίγει την εφαρμογή για πρώτη φορά μετά την εγκατάσταση, τότε η πρώτη οθόνη που βλέπει είναι η οθόνη σύνδεσης. Σε αυτή την οθόνη, ο χρήστης συμπληρώνει τα στοιχεία σύνδεσής του και πατάει το κουμπί σύνδεση. Εφόσον η σύνδεση είναι επιτυχής, ο χρήστης μεταφέρεται στην αρχική οθόνη. Αρχική οθόνη. Home View. Εφόσον η σύνδεση του χρήστη είναι επιτυχής, τότε αυτός μεταφέρεται στην αρχική οθόνη. Home View. Η οθόνη αυτή είναι το κεντρικό σημείο της εφαρμογής, από όπου οι χρήστες μπορούν να βλέπουν τις επισκέψεις τους, καθώς και να κάνουν αναζήτηση. Η αρχική οθόνη αποτελείται από δύο καρτέλες. Καρτέλα εργασίες. Αυτή αποτελεί την default καρτέλα που εμφανίζεται όταν ένας συνδεδεμένος χρήστης ανοίγει την εφαρμογή. Στην καρτέλα αυτή εμφανίζονται οι επισκέψεις της ημέρας. Καρτέλα ημερολογίου επισκέψεων. Η καρτέλα αυτή έχει ένα μηνιαίο ημερολόγιο. Οι μέρες που έχουν επίσκεψη είναι highlighted και ο χρήστης μπορεί να μεταφερθεί σε όποια μέρα και μήνα θέλει. Μπορεί επίσης να φιλτράρει τις επισκέψεις στο ημερολόγιό του. Ο χρήστης μπορεί να κάνει κλικ σε οποιαδήποτε επίσκεψη θέλει και στις δύο καρτέλες και θα μεταφερθεί στην οθόνη λεπτομέρειες επίσκεψης. Οθόνη λεπτομέρειες επίσκεψης. Αφού ο χρήστης κάνει κλικ επάνω σε μία επίσκεψη, τότε θα μεταφερθεί σε αυτή την οθόνη. Η οθόνη λεπτομέρειες επίσκεψης περιλαμβάνει διάφορες γενικές πληροφορίες σχετικά με την επίσκεψη και ανάλογα με την κατάσταση της επίσκεψης. Για παράδειγμα, σε εξέλιξη, επεργόμενη κ.ο.κ. Υπάρχει η δυνατότητα εκτέλεσης συγκεκριμένων ενεργειών πατώντας το κουμπί στο κάτω μέρος της οθόνης. Οθόνη προόδου επίσκεψης. Αποτελεί την κεντρική οθόνη για την καταγραφή και χειρισμό της επίσκεψης μέσα στην εφαρμογή. Η οθόνη περιλαμβάνει χρονόμετρο για την καταγραφή του χρόνου που η επίσκεψη είναι σε εξέλιξη, ποσοστό ολοκλήρωσης της επίσκεψης, κουμπιά για μετάβαση στις συγκεκριμένες οθόνες καταγραφής ενεργειών για την επίσκεψη που είναι τα ακόλουθα, κουμπί συσκευές, κουμπί αναλώσιμα, κουμπί διορθωτικές ενέργειες, κουμπί εφαρμογών χημικών. Τέλος περιλαμβάνει ποσοστά ολοκλήρωσης για κάθε τύπο ενέργειας. Για παράδειγμα, συσκευές, χημική εφαρμογή κ.ο.κ. Και ένα πλαίσιο για συμπλήρωση σχολείων από το χρήστη. Τέλος, για να ολοκληρώσετε την επίσκεψη, πατήστε το κουμπί προβολή σύνοψης επίσκεψης. Θα μεταφερθείτε στην οθόνη σύνοψης επίσκεψης, όπου θα εμφανιστούν οι εργασίες που κάνατε στην τρέχουσα επίσκεψη. Για να ολοκληρώσετε την επίσκεψη, σύρετε στο κάτω μέρος της οθόνης.